τις 11 και μπρος κυκλοφοράει σαν γαμπρός. Ο Γιώργος είναι πονηρός κι απ' τα που λέει μη τα τρως, κι από τις 11 και μπρος κυκλοφοράει σαν γαμπρός. Έτσι μπράβο. Γεια σου Ρέιτσο. Μια πλόγα έχω μέσα στην καρδιά, λες και μάγια μου έχεις κάνει, ράγκο Συριανή γλυκιά. Λες και μάγια μου έχεις κάνει, ράγκο Συριανή γλυκιά. Γεια σου ρε Άγγελε με την παρέα σου.